Γεια σας σε όλους σας. Όχι. Είναι ο GB28. Και τώρα θα σας ελευθερώσουμε τα θηρία. Μη μας κάνετε κακό. Περίμενε. Γεια σου. Φύγε. Φύγε ρε άνθρωποι να λέγες. Άιστο, μην το σκούσεις. Fuck. Για να στο πει Μίτσι. Τα τσιράκια. Άνοιξε το γουρούνι. Άνοιξε το γουρούνι. Ζούρου. Καλά είσαι ότι έγινε. Ρε, κάμε επιδρομή. Κάμε επιδρομή. Τα γουρούνια άνοιξε ρε. Γουρούνια. Φοδός. Σπατιάτες. Σπατιάτες. Σπατιάτες γουρούνια. Τσαγάμιονται. Παναγύρι! Ρε, πάνω και σουζούκο. Ρε, Παναγύρι θα μέσα, ρε, φύγετε, ρε. Το χωριό. Χορκό το ξέρουμε το σπιτάλι, μου το είναι μια θαλάσσα εδώ μέσα. Πού γάμουνε. Ρε, είναι μια θαλάσσα. Ας σου πω το κεράκι στην τούρτα. Τι να βάλω τώρα. Α, ναι! Πόμπες. Λοιπόν, το χωριό είναι μολυσμένο. Είναι ώρα. Παραπληγιούλη. Παραπληγιούλη. Ας πω, ο Αλεξέντη. Παραπληγιούλη. Να ξέρω κάτι. Παραπληγιούλη τους. Τι. Παραπληγιούλη τους. Ρε! Τι κάνεις. Τι κάνεις. Ρε! Σου πάει μία. Έλα, το κάνω εγώ. Αυτό έχω μια ιδέα. Έλα. Λοιπόν, το χώριο είναι μολυσμένο. Άντε το λεπτό, μπριεύτουν. Να ζηρεστούν. Αλλό. Σήκω. Όχι, σταμάτα. Εγώ. Εγώ η φούβρα. Δεν θα κάνουμε μια έκρηξη. Θα κάνουμε ένα. Κρύβα στο χορκό. Ένα δούλεψε. Άντε του νογόνο γάμο τώρα. Έσπουσκες. Έπαιζε. Το βολάγας. Καλή βίντεο. Έλα, να δω, από τη γιος χορκό. Λοιπόν. Κρούστο όλο. Να. Ναι, πορνό, ναι. Το πορνό, ναι. Πήγε. Καπέ! Και τώρα. Δεν έμεινε κανένας. Έμεινε το ζόμπι. Έμεινε η Ελλάδας. Το πιο σίγουρο πράγμα να ζήσει. Λοιπόν, αυτό ήταν το χωρίο που καταστρέψαμε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Πάει να βρω ένα λόγο. Αυτό είναι το όχι, περίμενε. τέλος του είναι ένα σύντηλο. Έχω μια ιδέα. Ο χάρτης, πού είναι ο χάρτης. Αμέ. Κενός χάρτης. Θα μου δείξει που είμαστε. Θα σου πω.
Περίμενε. Άλλε 2 λεπτά. Μα το μάπα μας τούτο.